Σύνολο είναι 3 κομμάτια θα παρουσιάσουν από το CD του Τέλη. 2 επιτραπέζια, άσματα μιλάμε και μετά ούλα πάνω. Ούλ.
Μασιάς. Ο στίχος το λέει καθαρά, Αντωνούν κουραλάρ και εντύτως λαρί. Οι συγγενείς του το χτύπησαν. Ως συνήθως. Αυτό ήταν αφιερωμένο σε έναν πολύ μεγάλο καλλιτέχνη, τον Αϊβαζίδη τον Χρήστο, τον θρυλικό Αϊβάζη. Θα παίξουμε ένα ακόμα από το CD μέσα.
και μετά 2 άσματα είπαμε και μετά η πίστα όλη η δικιά σας. Get
Ευχαριστώ.